Δύο παιδιά της ίδιας ηλικίας μπορεί να παρουσιάζουν πολλές ομοιότητες αλλά και πάρα πολλές διαφορές. Το ένα μπορεί να αργεί να χρησιμοποιήσει πολλές λέξεις. Το άλλο μπορεί να μιλά πολύ περισσότερο, αλλά να είναι πιο διστακτικό κατά τη στιγμή της κίνησης. Το ερώτημα δεν είναι ποιο παιδί προηγείται και ποιο υστερεί. Το ερώτημα είναι αν βλέπουμε συνολικά σταθερή, φυσιολογική και λειτουργική πρόοδο. Σε αυτό το δεύτερο επεισόδιο θα εξετάσουμε τη φυσιολογική ποικιλία η οποία παρατηρείται κατά τη στιγμή της αξιολόγησης αναπτυξιακής πορείας ενός παιδιού, εξετάζοντας τους βασικούς τομείς τους οποίους παρατηρούμε. Η ανάπτυξη δεν είναι μια ευθεία γραμμή και σίγουρα δεν είναι αίτιο αιτιατό, ούτε ένα ενιαίο κουτί. Είναι μια σύνθεση, μια διαδικασία στην οποία οι τομείς αλληλεπιδρούν και αλληλοεπηρεάζονται. Η φυσιολογική ποικιλία σημαίνει ότι τα ίδια τα παιδιά μπορούν να κατακτούν δεξιότητες σε διαφορετικό χρόνο, χωρίς αυτό να σημαίνει απαραίτητα ότι παρατηρείται κάποια δυσκολία. Το ορόσημο μας δίνει τον προσανατολισμό, όχι τα απόλυτα όρια. Όταν ένα παιδί βρίσκεται λίγο μπροστά σε έναν τομέα και ένα άλλο παιδί μπορεί να υστερεί σε έναν άλλο, αυτό δεν σημαίνει ότι το ένα παιδί εντάσσεται στα τυπικώς αναπτυσσόμενα παιδιά και το άλλο το παιδί είναι σίγουρο πως θα παρατηρήσει μακροπρόθεσμα μία νευροαναπτυξιακή διαταραχή. Η προσοχή μας χρειάζεται να στραφεί στη συνολική εικόνα ως προς το ίδιο το παιδί. Και τι εννοούμε με αυτό? Υπάρχει πρόοδος, υπάρχει επικοινωνιακή πρόθεση, υπάρχει ανταπόκριση, υπάρχουν δεξιότητες οι οποίες έχουν παρατηρηθεί, η δυσκολία εμφανίζεται σε πολλά περιβάλλοντα ή μόνο σε ένα συγκεκριμένο περιβάλλον. Οι βασικοί λοιπόν τομείς τους οποίους παρατηρούμε είναι η αδρή κινητικότητα, η λεπτή κινητικότητα, η γνωστική ανάπτυξη, η κοινωνικο-συναισθηματική ανάπτυξη του ίδιου του παιδιού και η γλωσσική και επικοινωνιακή ανάπτυξη. Η αδρή κινητικότητα αφορά τις δεξιότητες όπως το στήριγμα του κεφαλιού, το κάθισμα, το βάδισμα, το τρέξιμο και την ίδια την ισορροπία. Από την άλλη μεριά, η λεπτή κινητικότητα αφορά τον χειρισμό λεπτών αντικειμένων, τη σύλληψη, τη χρήση των δακτύλων, το κράτημα του μολυβιού και αργότερα δεξιότητες όπως είναι αυτή της αυτοεξυπηρέτησης. Η γνωστική ανάπτυξη, από την άλλη μεριά, σχετίζεται με το πώς το παιδί εξερευνά τον ίδιο τον κόσμο, πώς παρατηρεί, πώς λύνει απλά προβλήματα μέχρι πιο σύνθετες καταστάσεις, αν μιμείται, αν τα αξινομεί, αν μπορεί να κατανοήσει σχέση αιτίας και αποτελέσματος. Η κοινωνικο-συναισθηματική ανάπτυξη αφορά το πώς το παιδί συνδέει τον εαυτό του με τους άλλους, πώς ρυθμίζει τα συναισθήματά του, το πώς μοιράζεται πληροφορία με τους κοντινούς ανθρώπους, αλλά και με αν συμμετέχει στο παιχνίδι ή όχι. Η γλωσσική επικοινωνία αφορά στην ανάπτυξη του λόγου, αφορά στο πόσες λέξεις έχει κατακτήσει το παιδί τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, το αν κάνει χειρονομίες, το αν κάνει κοινωνική χρήση της γλώσσας ή όχι. Στο σημείο αυτό είναι σημαντικό να δούμε τους τομείς απομονωμένα. Η κίνηση βοηθά την εξερεύνηση του ίδιου του παιδιού. Η εξερεύνηση ενισχύει την ίδια τη γνώση. Το παιχνίδι δημιουργεί ευκαιρίες για επικοινωνία. Η επικοινωνία στηρίζει την κοινωνική σχέση. Για παράδειγμα, ένα βρέφος που αρχίζει να κάθεται σταθερά έχει περισσότερες ευκαιρίες να κοιτάζει αντικείμενα, να τα πιάνει, να τα δείχνει και να εμπλέκει τον ίδιο τον ενήλικα σε κοινή προσοχή. Έτσι, μια κινητική δεξιότητα μπορεί να στηρίξει την γνωστική και επικοινωνιακή ανάπτυξη. Θα ακολουθήσει ένα μικρό παράδειγμα για να μπορέσετε να καταλάβετε το τι εννοούμε με αυτό. Σκεφτείτε ένα παιδί προσχολικής ηλικίας που στο λεξιλόγιό του χρησιμοποιεί αρκετές λέξεις, αλλά δυσκολεύεται πάρα πολύ να περιμένει τη σειρά του, να ακολουθήσει απλούς κανόνες στο ίδιο το παιχνίδι και να χρησιμοποιεί το λόγο μόνο για να λύσει μια σύγκρουση. Σε αυτή την περίπτωση δεν αρκεί να πούμε πως μιλάει καλά, επικοινωνεί. Χρειάζεται να δούμε πώς η γλώσσα συνδέεται με την κοινωνική χρήση, την αυτορύθμιση και το ίδιο το παιχνίδι. Επομένως, εδώ πέρα πρέπει να πούμε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Όταν παρατηρούμε ένα παιδί, βλέπουμε μόνο μία δεξιότητα ή βλέπουμε πως αυτή η δεξιότητα λειτουργεί στην καθημερινή του ζωή. Η φυσιολογική ποικιλία δεν πρέπει να χρησιμοποιείται για να αγνοούμε επίμονες δυσκολίες. Η ισορροπημένη στάση είναι να αναγνωρίζουμε ότι κάθε παιδί έχει το δικό του ρυθμό ανάπτυξης.
αλλά και ότι η απώλεια δεξιοτήτων, η απουσία βασικής επικοινωνιακής πρόθεσης, η έντονη δυσκολία κατανόησης ή η σταθερή ανησυχία των ενηλίκων χρειάζεται περισσότερη διερεύνηση προκειμένου να μπορέσουμε να παρέμβουμε πρώιμα στο ίδιο το παιδί.